Σάκη, θα ήθελα να ξεκινήσω με 2 λόγια ενός ανθρώπου που ξέρω ότι αγαπάς, σέβεσαι και στηρίζεις. Του Θεοδωράκη. Καλησπέρα, καλησπέρα, Σάκη. Είμαστε το ίδιο, Σάκη. Έχω δεχτεί κι εγώ bullying το 1992, στο Λύκειο, όταν έλεγα ότι γουστάρω τα τραγούδια σου. Έχεις κάνει στίβο. Εγώ είμαι στο στίβο της ζωής από μικρός. Έχεις παίξει το Διόνυσο. Εγώ έχω σερβίρει στο Διόνυσο, στο Ντίσελντορφ. Κανένας δεν σου ζητάει, Σάκη, να αφήσεις πίσω σου τους φυσικούς σου συμμάχους. Όλοι συμφωνούμε ότι το 12 της Κύπρου είναι πολύτιμο. Και ξέρω ότι θέλεις να ξαναπάς στη Eurovision. Shake it. Shake it, Σάκης. Αλλά κάποια μέρα, το ξέρω καλά, θα γυρίσεις ξανά να μου πεις πως μετάνιωσες γι' αυτό. Είσαι το είδωλό μου, Σάκη. Ό,τι κάνεις, το κάνω κι εγώ. Αλλά γιατί να παριστάνουμε τον Κοντοπίδη? Γιατί?